του ενεγείας πατρός Σιμών Βασιλείου του Μεγάλου. Λόγος εις την Χριστού γέννησιν. Τη γέννηση του Χριστού, τιμώνη και αρμόζουσα και ανήκουσα στη θεότητά του, οφείλουμε να την τιμούμε με σιωπή. Θα έλεγα δε ότι δεν πρέπει ούτε με το νου μας να διερευνούμε τα ανήκοντα στον Θεό, ούτε επιτρέπεται να είμαστε πολυπράγμονες σε σχέση με τον τρόπο της γεννήσεώς του. Διότι εκεί όπου δεν μεσίτευε χρόνος και αιώνας, ούτε επινοήθηκε τρόπος, ούτε υπήρξε θεατής, ούτε κάποιος που να μπορεί να τα διηγηθεί, πώς είναι δυνατόν ο νους μας να τα φανταστεί? Πώς δε να υπηρετήσει η γλώσσα της σκέψης μας? Παρόλα αυτά, ο πατήρ ήταν και ο Υιός εγεννήθη. Μην πεις πότε, αλλά άφησε το ερώτημα. Μην επιζητήσεις πώς, διότι είναι αδύνατη η απόκριση. Διότι το μεν πότε αφορά στο χρόνο, το δε πώς παραπέμπει ανίκεια προς τους σωματικούς τρόπους της γεννήσεως. Πάντως, αντλώντας από την Αγία Γραφή, απαντώ ότι ο Υιός εσαρκώθη ως απάβγασμα της δόξης και ως εικόν του πρωτοτύπου. Αλλά όμως, επειδή η διάνοιά μας δεν μπορεί να καταλάβει το θείο γεγονός με τέτοιους λόγους εξηγήσεως, καταφεύγω στο άρρητο της δόξης. Και ομολογώ ότι είναι αδιανόητος με σκέψεις και άφραστος με λόγια ανθρώπινα ο τρόπος της θείας γεννήσεως. Ας μην ισχυριστείς ότι εφόσον γεννήθηκε υπήρξε και χρόνος που αυτός δεν ήταν. Μην προσπαθήσεις να καταλάβεις με λόγια δόλια φαύλου διανοίας από τα παραδείγματα του εδώ κόσμου, αφανίζοντας έτσι την αλήθεια και ρυπαίνοντας τη θεολογία. Εγεννήθη, είπα, προκειμένου να αποδείξω την αρχή του Χριστού και τον αίτιο, όχι για να επικρίνω τον μονογενή ως ύστερο του χρόνου. Ο νους σου ας μην βαδίσει στο κενό, δεχόμενος και ξεπερνώντας έτσι τα επιτρεπτά όρια, ότι υφίστανται χρόνοι και καιροί αρχαιότεροι από τον Υιό, οι οποίοι ούτε υπήρξαν ούτε πρόκειται να υπάρξουν. Διότι πώς είναι δυνατόν να είναι πρεσβύτερα τα ποίηματα από αυτόν που τα επίησε? Αλλά όμως, χωρίς να το καταλάβω, εκείνο που ήθελα να αποφύγω, σε τούτο αυτομάτως επανήλθα, αναγκασμένος από την σειρά του λόγου. Ας αφήσουμε λοιπόν τα λόγια για εκείνη την άρρητη και αΐδια γέννηση, εκείνο ενθυμούμενη, ότι η μεν σκέψη είναι κατώτερη εν σχέση με τα πραγματικά γεγονότα, τα δε λόγια πάλιν υποδεέστερα εν αναφορά με αυτά που συλλαμβάνουμε με το νου. Πρέπει λοιπόν να εξετάσουμε πόσο μεγάλο είναι το δυστύχημα να καταλήγει κανείς από την αλήθεια στα κενά και άνευ νοήματος λόγια. Επειδή εάν ο μεν νους αδυνατεί να καταλάβει τη φύση των ακατάληπτων πραγμάτων, είναι οπωσδήποτε κατόρθωτο η φύση του λόγου να γίνει αντάξια αυτών που μπορούν και πρέπει να κατανοηθούν. Ο Θεός επί γης. Ο Θεός ευρέθη ανάμεσα στους ανθρώπους, όχι εν μέσω φωτιάς και σαλπίγκων και επιωρέων που καπνίζουν, ή εντός σκότους και φιέλης τρομοκρατώντας με τον τρόπο αυτό τις ψυχές όσων βλέπουν και ακούν, αλλά φάνηκε με σώμα ανθρώπου, διαλεγόμενος με το γένος μας με υπιότητα και πραότητα. Ο Θεός εν σαρκή. Ο Θεός χωρίς να ενεργεί με διακοπές, όπως στην περίπτωση των προφητών, ανύψωσε και επανέφερε ολόκληρη την ανθρωπότητα στον εαυτό του. Αυτό δε δια της Αγίας Σαρκός του, της συγγενικής με τη δική μας, και έχοντας καταστήσει την ανθρώπινη φύση συμφυή και ενωμένη στον εαυτό του. Πώς λοιπόν διενός όπως ελέγχθη ήλθε το λάμπον φως σε όλους μας? Με ποιον τρόπο η θεότητα έλαβε σάρκα? Απαντώ, όπως το πυρ στο σίδηρο, δηλαδή όχι μεταβατικός, αλλά μεταδοτικός. Διότι δεν εξέρχεται από τα όρια της η φλόγα, καθώς κινείται προς το σίδηρο, αλλά ευρισκόμενη εντός των ορίων της, μεταδίδει στο μέταλλο την οικία δύναμη. Αυτό σημαίνει ότι το πυρ διαθέεται σε όλο τον μετέχοντα σίδηρο, χωρίς όμως να ελαττώνεται με τη μετάδοση αυτή. Με τον ίδιο τρόπο και ο Θεός ούτε κινήθηκε εξ εαυτού και σκήνωσεν εν ημίν, ούτε υπέστη μεταβολή. Και ο λόγος σάρξε γένετο. Ο ουρανός δεν έμεινε έρημος από αυτόν που τον συνέχει,
παρότι η γη υπεδέχθη τον ουράνιο στους δικούς της κόλπους. Εξ αφορμής δε τούτου, μην εννοήσεις κατάπτωση της θεότητος, διότι δεν μεταβαίνει από τόπο σε τόπο όπως τα ανθρώπινα σώματα, ούτε να φανταστείς ότι η θεότητα αλλοιώθηκε με το να ενδυθεί σώμα ανθρώπινο, διότι το αθάνατο είναι άτρεπτο. Ερωτώ, πώς λοιπόν ο Θεός Λόγος δεν γέμισε από τη σωματική μας ασθένεια? Απαντώ, όπως ακριβώς το πυρ δεν μεταλαμβάνει από τα ιδιώματα του σιδήρου, μαύρος είναι ο σίδηρος και ψυχρός, αλλά όμως αφού πυρακτωθεί ενδύεται με τη μορφή του πυρός και γίνεται λαμπρός χωρίς να μελαίνει το πυρ και όλος φωτιά δεν αποψύχει τη φλόγα. Έτσι λοιπόν και η ανθρώπινη σάρκα του Κυρίου ήλθε σε επαφή με τη θεότητα χωρίς να μεταδώσει σε αυτήν την οικία ασθένεια. Εσύ όμως αντιθέτως, την ενέργεια εκείνη που παρατηρείς στο θνητό του το πυρ, ούτε αυτή να αποδίδει στη θεότητα, αλλά έχεις τη γνώμη ότι ο απαθής Θεός έχει κάποιο πάθος λόγω της ανθρωπίνης ασθενείας. Αφετέρου απορείς πώς η φθαρτή ανθρώπινη φύση στην ένωσή της με το Θεό είχε το αμόλυντο. Μάθε λοιπόν το μυστήριο. Ο Θεός σαρκώθηκε ώστε να αποκτήνει τον κρυμμένο σε φωλεά θάνατο. Διότι, όπως οι ευεργετικές δυνάμεις των φαρμάκων υπερτερούν των φθαρτικών ουσιών, καθώς τις οικειοποιείται το σώμα, και όπως το υπάρχον μέσα στο σπίτι σκοτάδι διαλύεται με την έλευση του φωτός, έτσι και ο δυνάστης της ανθρωπίνης φύσεως, ο θάνατος, αφανίστηκε με την παρουσία της θεότητος. Και όπως ο πάγος, όσο είναι νύχτα και σκιά, κυριαρχεί στα υγρά, καθώς δε ο ήλιος ανατέλει, ο πάγος λιώνει στις θερμές του ακτίνες, με τον ίδιο τρόπο βασίλευε ο θάνατος μέχρι την πρώτη παρουσία του Χριστού. Επειδή δε φάνηκε η χάρις του Θεού η σωτήριος και ανέτειλε ο ήλιος της δικαιοσύνης, ο θάνατος νικήθηκε, μην μπορώντας να ανεχθεί την έλευση της αληθινής ζωής. Ω βάθος αγαθότητος και φιλανθρωπίας Θεού! Δυστυχώς, εξαιτίας της υπερβολικής φιλανθρωπίας του Κυρίου, επαναστατούμε προς Αυτόν, προς τη Θεία Του οικονομία. Ενώ οφείλουν οι άνθρωποι να προσκυνούν τη χριστότητα του Κυρίου, αυτοί επιθυμούν να διερευνήσουν το γιατί και το πώς ο Θεός συνανεστράφει με εμάς. Τι να σου κάνουμε, άνθρωπε? Δεν αναζητάς τον Θεό όταν Αυτός παραμένει στο ύψος της δόξης Του. Ούτε Τον υποδέχεσαι όταν δείχνει συγκατάβαση και έρχεται να συναναστραφεί μαζί σου με σώμα ανθρώπινο. Αλλά αυτό που σε απασχολεί είναι πώς θα μάθεις την αιτία και να μοιάσεις έτσι με τον Θεό. Μάθε ότι για αυτήν την αιτία ο Θεός φόρεσε σώμα, επειδή έπρεπε η σάρκα που έλαβε κατάρα αυτή να αγίαστη, αυτή που ασθένησε να ενδυναμωθεί, αυτή που αποξενώθηκε από τον Θεό, αυτή να εξοικειωθεί με Αυτόν, αυτή που εξέπεσε από τον παράδεισο, αυτή να ανέλθει στους ουρανούς. Και ποιο είναι το εργαστήριο της εν λόγω οικονομίας? Το πανάσπυλο σώμα της Αγίας Παρθένου. Ποιες δε οι αφετεριακές αιτίες της γεννήσεως? Το πνεύμα το Άγιον και η επισκιάζουσα δύναμη του υψίστου. Αλλά καλύτερα άκουσε τα ευαγγελικά λόγια. Μνηστευθήσεις γάρ της μητρός αυτού Μαρίας το Ιωσήφ, πριν η συνελθήν αυτούς, ευρέθη εν γαστρή έχουσα εκ πνεύματος Αγίου. Η Παναγία ήταν μεν μνηστευμένη με άνδρα, ωστόσο κρίθηκε κατάλληλη για τη διακονία της Θείας Οικονομίας, ώστε και η Παρθενία να τιμηθεί και ο γάμος να μην αποδοκιμαστεί. Διότι η Παρθενία εξελέγει μεν ως επιτίδια προς αγιασμό, όμως και οι αρχές του γάμου έγιναν αποδεκτές στο μυστήριο της ενσαρκώσεως του Χριστού δια της μνηστείας. Προς τούτης, η Παναγία είχε μνηστήρα φύλακα του βίου της τον δίκαιο Ιωσήφ. Τον είχε δε ως μάρτυρα αξιόπιστο της καθαρότητός της, ώστε να μην συκοφαντηθεί ότι τάχα έφθυρε την παρθενία της πριν τη μνηστεία. Έχω επίσης και άλλο λόγο να διατυπώσω, όχι ατιμότερο των όσων έχω ήδη πει, ότι ο κατάλληλος καιρός για την ενανθρώπιση του Κυρίου, ο προορισμένος και προδιατεταγμένος από καταβολής κόσμου,
τότε διορίστηκε, κατά τη διάρκεια του οποίου έπρεπε το Πνεύμα το Άγιον και η δύναμη του υψίστου να σχηματίσουν τη θεοφόρο εκείνη σάρκα. Επειδή δε ισότιμο της καθαρότητος της Παναγίας δεν είχε η κατεκείνη γενεά των ανθρώπων, ώστε να υποδεχθεί την ενέργεια του Αγίου Πνεύματος, και επειδή η Παναγία είχε ήδη προστατευθεί δια της μνηστείας, εξελέγει αυτή για την σάρκωση του Κυρίου, χωρίς εν τούτης η παρθενία της να υποστεί κάποια βλάβη εκ της μνηστείας. Έχει δε υποθεί από κάποιον εκ των παλαιών και έτερος λόγος, ότι δηλαδή η μνηστεία με τον Ιωσήφ επινοήθηκε ούτως ώστε η παρθενία της Παναγίας να διαφύγει της προσοχής του άρχοντος του αιώνος τούτου, του διαβόλου. Πράγματι, το σχήμα της μνηστείας της Θεοτόκου πλάστηκε από αρχαίων χρόνων σαν μετεωρισμός στον πονηρό, ο οποίος παρατηρούσε τις παρθένες κόρες, αφότου άκουσε τον προφήτη Ισαΐα να λέει «Ιδού η παρθένος εν γαστρί λείψετε και τέξετε ιών». Εξαπατήθηκε λοιπόν δια της μνηστείας ο επίβουλος της Παρθενίας, επειδή γνώριζε την κατάλυση της εξουσίας του από τη μέλουσα να γίνει διασαρκώς επιφάνεια του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Πριν η συνελθήν αυτούς ευρέθη εν γαστρί έχουσα εκ Πνεύματος Αγίου. Ο Ιωσήφ γνώρισε και τα δύο, και την κοίηση και την αιτία, ότι δηλαδή εκ Πνεύματος Αγίου συνέλαβε η Παναγία. Έτσι, φοβούμενος να ονομάζεται τέτοιας γυναικός άνδρας, η Βουλή φιλάθρα απολύσε αυτήν. Όντας δε δίκαιος, αξιώθηκε την αποκάλυψη των μυστηρίων. Ταύτα γαρ αυτού ενθυμηθέντος, άγγελος Κυρίου εφάνει αυτό κατόναρ, λέγουν «Μη φοβηθείς παραλαβήν Μαριάμ την γυναίκα σου». Ω Ιωσήφ, μην δεχτείς τέτοιο λογισμό, να συγκαλύψεις δηλαδή με άτοπες σκέψεις το αμάρτημα, διότι δίκαιος σε προσφώνησε. Δεν είναι σωστό ο δίκαιος άνδρας να καλύπτει τις παρανομίες με τη σιωπή του. Μη φοβηθείς παραλαβήν Μαριάμ την γυναίκα σου. Ο Ιωσήφ ούτε αποστράφηκε την Παναγία, ούτε αγανάκτησε με αυτήν, αλλά απλώς την σεβόταν, επειδή ήταν πλήρης Πνεύματος Αγίου. Το γάρεν αυτή γεννηθέν εκ Πνεύματος έστιν Αγίου. Φανερό και από τούτο ότι η γέννηση του Κυρίου δεν έγινε σύμφωνα με την κοινή φύση των ανθρώπων, δηλαδή από το ότι το κυοφορούμενο βρέφος ήταν τέλειο και πλήρως ολοκληρωμένο κατά σάρκα, δεν διαμορφώθηκε σταδιακά. Αυτό υποδηλώνει η ευαγγελική φράση, διότι δεν είπε το κοίηθεν, αλλά το γεννηθέν. Εφόσον λοιπόν η σάρκα του Χριστού συναρμόστηκε εξ αγιοσύνης, εκ Πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου, ήταν άξια να ενωθεί με τη θεότητα του μονογενούσιου. Τέξετε δε Υιόν και καλέσεις το όνομα αυτού Ιησούν. Έχουμε παρατηρήσει ότι σε όσους εξεπίτηδες δίδονται ονόματα, το όνομα αποτελεί ένδειξη των ηθικών ιδιοτήτων και του έργου συγκεκριμένων ανθρώπων, όπως στην περίπτωση των πατριαρχών Αβραάμ και Ισαάκ και Ιακώβ, καθώς σε κάθε έναν από αυτούς η προσηγορία αφορούσε μάλλον στο ιδίωμα της από αυτούς πραγματομένης αρετής και όχι στον τύπο του σώματος. Δια τούτο και τώρα Ιησούς προσαγορεύεται, δηλαδή σωτηρία λαού. Άλλωστε, το προαιώνων διατεταγμένο μυστήριο της ενσαρκώσεως του Χριστού και δια των προφητών από παλαιά κηρυγμένο, αυτό επιβεβαιώνει. Ιδού η Παρθένος εν γαστρί λείψετε και τέξετε Υιόν και καλέσουσι το όνομα αυτού Εμμανουήλ, ο έστι με θερμινευόμενον με θυμών ο Θεός. Ήδη από το μακρινό παρελθόν, η εν λόγω προσηγορία δηλώνει σαφώς το μυστήριο, ότι δηλαδή ο Θεός μέλει να ευρεθεί ανάμεσα στους ανθρώπους, επειδή λέει το Εμμανουήλ ερμηνεύεται με θυμών ο Θεός. Και κανένας δεν πρέπει να αρνείται το ορθό, επηρεαζόμενος από τις ύβρις των Εβραίων, οι οποίοι λένε ότι ο προφήτης Ισαΐας αναφέρθηκε όχι σε παρθένο κόρη, αλλά απλώς σε νεάνιδα. «Ιδού γαρ», λέει, «η νεάνης εν γαστρί λείψετε». Διότι πρώτα απ' όλα είναι εντελώς παράλογο το σημείο που έδωσε ο Κύριος αυτό να το εκλαμβάνουμε ως κάτι φυσικό και σύνηθες. Διότι τι λέει ο προφήτης?
Και προσέθετο Κύριος λαλήσε το Άχαζ λέγον, «Έτησε σε αυτό σημείον παρακυρίου του Θεού σου εις βάθος ή εις ύψος». Και είπεν Άχαζ, «Ουμή αιτήσω, ουδού μη πειράσω Κύριον». Λίγο μετά σημειώνει, «Δια τούτο δώσει Κύριος αυτός ημίν σημείων, ιδού η Παρθένος εν γαστρή λείψεται». Επειδή ο Άχας δεν απέτησε σημείο εις βάθος, δηλαδή από τη γη, ή εις ύψος, δηλαδή από τον ουρανό, για να μάθεις ότι αυτός που κατέβηκε στα κατώτερα μέρη της γης, αυτός είναι επίσης που ανέβηκε υπεράνω όλων των ουρανών, ο ίδιος ο Κύριος έδωσε σημείο. Σημείο δε παράδοξο και φοβερό και υπερβαίνουν πάρα πολύ τη φυσική πραγματικότητα. Η ίδια γυναίκα είναι και παρθένος και μητέρα και εντός του αγιασμού της παρθενίας, ευρισκόμενη και έχοντας κληρονομήσει την ευλογία της τεκνογωνίας. Εάν τώρα κάποιοι από αυτούς οι οποίοι έχουν αποδεχτεί την εβραϊκή άποψη απέδωσαν με τη λέξη νεάνιδα τη λέξη παρθένος, αυτό σε τίποτα δεν αλλάζει την ουσία του πράγματος. Διότι είναι γνωστό ότι στην Αγία Γραφή συνηθίζεται η έννοια της παρθένου να εκλαμβάνεται και να εξισώνεται νοηματικώς με αυτήν της νεάνιδος, όπως το Δευτερονόμιο αναφέρεται. Εάν της έβρει την παίδα την παρθένων ή της ου μεμνήστευτε και βιασάμενος κοιμηθεί με ταυτής και ευρεθεί, δώσει ο άνθρωπος ο κοιμηθείς με ταυτή στο πατρί της κόρης 50 δίδραχμα. Και γερθής παρέλαβε την γυναίκα αυτού. Ο Ιωσήφ ενώ κατήχε γυναίκα, προς την οποία επέδειξε πάσα στοργή και επιμέλεια και φροντίδα, από τις πράξεις του γάμου απήχε. Ούκ εκείνος και ναυτήν, έως σου έτεκε τον ιόν αυτής, των πρωτότοκων. Αυτό όμως ήδη παρέχει υπόνοια, ότι δηλαδή η Παναγία, αφού υπηρέτησε με καθαρότητα στη γέννηση του Κυρίου, η οποία πραγματώθηκε δια Πνεύματος Αγίου, δεν απαρνήθηκε τα οικεία του στο γάμο έργα. Εμείς δε, εάν και σε τίποτε δεν βλάπτει την υπόθεση της ευσεβίας, καθώς η παρθενία ήταν αναγκαία μέχρι την πραγματοποίηση της Θείας Οικονομίας, το δε εφ' εξής απολυπραγμόνητο, καθώς αποτελεί μυστήριο, εν τούτης οι φιλόχριστοι δεν πρέπει να καταδέχονται να τείνουν ευήκο αότα σε αυτό, ότι δηλαδή η Θεοτόκος έπαυσε ποτέ να είναι παρθένος. Αντιθέτως, εκείνες τις ευαγγελικές μαρτυρίες να θεωρούμε επαρκείς. Προσμέν το ότι «ούκ εγίνος και ναυτήν έως σου έτεκεν τον ιόν αυτής», ότι το «έως» σε πολλές περιπτώσεις υποδηλώνει για κάποιους χρονικό περιορισμό. Στην πραγματικότητα όμως, το «έως» υποσημαίνει το πρώτιστο και εξόχως σημαντικό, το οποίο είναι το υπό του Κυρίου λεχθέν, το «και ιδού εγώ με θυμώνει πάσα στα ημέρας έως της συντελείας του αιώνος». Αυτό δεν σημαίνει ότι ο Κύριος μετά τον αιώνα αυτό, δηλαδή μετά το τέλος του κόσμου, θα πάψει να είναι μαζί με τους Αγίους, καθώς η επαγγελία του παρόντος δεν σημαίνει απάλληψη του μέλλοντος. Με τον ίδιο τρόπο θα πρέπει να κατανοηθεί το «έως» της ευαγγελικής φράσεως. Σημειώθηκε δε πρωτήτερα πρωτότοκον. Πρωτότοκος ονομάζεται κυρίως επειδή διανοίγει πρώτος αυτό στη μήτρα και όχι λόγω των φυσικών δεσμών που τον συνδέουν με όσους πρόκειται να γεννηθούν μετά από αυτόν. Αλλά και η περί τον Ζαχαρία αφήγηση φανερώνει ότι η Μαρία ήταν πάντοτε και παραμένει για πάντα παρθένος. Καθώς υφίσταται κάποιος λόγος που και αυτός έχει φτάσει σε εμάς εκ παραδόσεως, ότι ο Ζαχαρίας, αφού κατέταξε την Παναγία εντός του διορισμένου τόπου των Παρθένων μετά την κοίηση του Κυρίου και εξαιτίας αυτού εφωνεύθη υπό των Ιουδαίων μεταξύ του ναού και του θυσιαστηρίου, κατηγορήθηκε από το λαό ότι δια της πράξεως αυτής επινόησε το παράδοξο εκείνο και άξιο πολλών ύμνων θαύμα, δηλαδή Παρθένο που ενώ είχε γεννήσει δεν γνώρισε διαφθορά της παρθενίας της. Του δε Ιησού γεννηθέντος, λέει το κείμενο, εν Βιθλεέμ της Ιουδαίας εν ημέρες Ηρώδου του βασιλέως, ιδού μάγοι από Ανατολών παρεγένοντο εις Ιεροσόλυμα, λέγοντες «Πού έστιν ο τεχθείς βασιλεύς των Ιουδαίων?»
Έθνος περσικό είναι η μάγη, το οποίο ασχολείται με μαγκανίες και άσματα δαιμονικά και φυσικές αλληλεπιδράσεις και διερευνά τα ουράνια σώματα δια της παρατηρήσεως. Θεωρείται δε ότι της μαγείας αυτής μετήχε και ο Βαλαάμ, αυτός που στάλθηκε από τον βασιλέα Βαλάκ, ώστε να καταραστεί με κάποιους λόγους το λαό του Ισραήλ. Αυτός, όπως φαίνεται στην τέταρτη παραβολή του, τέτοια λέει περί του Κυρίου. Άνθρωπος ορών, λέει, ακούων λόγια Θεού, επιστάμενος επιστήμην υψίστου και όρασιν Θεού ειδός εν ύπνο, αποκεκαλυμμένη η οφθαλμή αυτού. Δείξω αυτό και ουχή νυν μακαρίζω και ούκ εγγίζει. Ανατελεί άστρον εξ Ιακώβ και αναστήσεται άνθρωπος εξ Ισραήλ. Έχοντας λοιπόν υπόψη την παλαιά αυτή ιστορία και εξαιτίας αυτής οι μάγοι, αφού εζήτησαν τον τόπο της Ιουδαίας, ήλθαν να μάθουν πού βρίσκεται ο τεχθής βασιλεύς των Ιουδαίων. Προφανώς η εχθρική δύναμη ατώνησε με την επιφάνεια του Κυρίου. Αισθανόμενοι λοιπόν οι μάγοι την εξουσία τους να καταργείται, επιβεβαίωσαν τη μεγάλη δύναμη του τεχθέντος Ιησού. Και αφού έψαξαν και εν τέλει συνάντησαν το θείο βρέφος, προσκύνησαν αυτό φέροντες δώρα. Οι μάγοι, το απαλωτριωμένο από τον Θεό και ξένο των διαθηκών έθνος, αξιώθηκαν αυτοί πρώτοι να προσκυνήσουν τον Χριστό, καθώς οι μαρτυρίες των εχθρών είναι περισσότερο αξιόπιστες. Διότι εάν οι Ιουδαίοι είχαν αυτοί πρώτοι προσκυνήσει, θα είχε κανείς τη γνώμη ότι αποδίδουν ευλόγως σεβασμό στο έθνος τους. Τώρα όμως αυτοί που δεν τους αρμόζει κάτι τέτοιο προσκυνούν τον Χριστό ως Θεό, ώστε οι οικοί, δηλαδή οι Ιουδαίοι, να κατακριθούν εφόσον σταύρωσαν εκείνον που οι αλλόφιλοι προσκύνησαν. Επειδή οι μάγοι ασχολούνταν με τις κινήσεις των αστέρων, δεν παρατηρούσαν αμελώς το παράδοξο των ουρανίων θεαμάτων, δηλαδή τον ασυνήθι και καινοφανή αστέρα που ανέτειλε κατά τη γέννηση του Κυρίου. Και κανένας να μην συσχετίσει την εμφάνιση του συγκεκριμένου αστέρος με τις θεωρίες των αστρολόγων, διότι αυτοί, για τα όσα συμβαίνουν στο βίο εκάστου ανθρώπου, θεωρούν αίτιο το σχηματισμό και την κίνηση των αστέρων που ήδη έχουμε υπόψη μας. Στην περίπτωσή μας όμως, ουδής από τους υπάρχοντες αστέρες σήμαινε τη γέννηση του βασιλέα Χριστού, ούτε ο εν λόγω αστέρας ήταν από τους συνηθισμένους, διότι οι αστέρες που δημιουργήθηκαν εξ αρχής είτε είναι πάντοτε ακίνητοι, είτε έχουν άπαυστο την κίνηση. Όμως, ο εμφανιστής τότε αστέρας φαίνεται να έχει και τα δύο, και την κίνηση και τη στάση. Και όσον αφορά στους ήδη υπάρχοντες φυσικούς αστέρες, οι μεν ουδέποτε κινούνται, εφόσον είναι προσιλωμένοι, οι δε ουδέποτε ίστανται, εφόσον είναι πλανήτες. Ο δε έχουν και τα δύο στον εαυτό του, και την κίνηση και τη στάση, είναι φανερό ότι δεν ανήκε σε καμία από τις δύο κατηγορίες, διότι κινήθηκε μεν από Ανατολών μέχρι τη Βιθλεέμ. Έστι δε επάνω ου ειν το πεδίον. Για τον λόγο αυτό, αφού οι μάγοι ξεκίνησαν από τα Ανατολικά, λαμβάνοντας υπόψη την οδηγία του αστέρος, φτάνοντας στα Ιεροσόλυμα, όλη την πόλη τάραξαν με την επιδημία τους, αλλά και τον βασιλέα των Ιουδαίων τρομοκράτησαν. Αφού δεν βρήκαν εκείνον που ζητούσαν, τον ετίμησαν με δώρα χρυσό και λίβανο και Σμύρνα, ακολουθώντας έτσι ακόμη μια φορά την προφητεία του Βαλαάμ, ο οποίος είπε για τον Χριστό τα εξής: «Κατακληθείς ανεπαύσατο ως λέον και ως κύμνος. Τις αναστήσει αυτόν? Οι ευλογούντες σε ευλόγυνται και οι καταρώμενοι σε και κατήρανται». Επειδή λοιπόν διαμέν του λέοντος ο λόγος υποδηλώνει τη βασιλική ιδιότητα του Χριστού, διαδέ της κατακλήσεως το πάθος του και ακόμη τη θεότητά του δια της δυνάμεως και της εξουσίας του να ευλογεί, οι μάγοι, έχοντας υπόψη την προφητεία τους, προσέφεραν στο Χριστό χρυσό ως βασιλέα, ως δε μέλλοντα να νεκρωθεί κατά τη σάρκα τη Σμύρνα και το Λίβανο ως Θεό. Επιπλέον, ο φανερωθής στην Ανατολή αστέρας, ο οποίος έδωσε αφορμή στους μάγους για την αναζήτηση του γεννηθέντος, πάλι άφαντος έγινε, αφήνοντας αυτούς σε απορία, μέχρι ότου εμφανίστηκε για δεύτερη φορά στην Ιουδαία.
Τούτο δε για να αντιληφθούν σε ποιον ανήκε, ποιον υπηρετούσε και για ποιον είχε εμφανιστεί. Διότι λέει «Ελθόν έστι επάνω ουίν το πεδίον». Ως εκ τούτου, οι δόντες δε τον αστέρα εχάρισαν χαράν μεγάλην. Αγαπητοί μου, ας δεχθούμε λοιπόν και εμείς αυτή τη μεγάλη χαρά στις καρδιές μας. Αυτή τη χαρά ευαγγελίζονται στους ποιμένες οι άγγελοι. Ας προσκυνήσουμε μαζί με τους μάγους, με τους ποιμένες να δοξάσουμε τον Κύριο, με τους αγγέλους ας χορεύσουμε. Ότι ετέχθη ημίν σήμερον σωτήρ, ως έστι Ιησούς Χριστός. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν. Όχι εν μορφή Θεού, για να μην πτωήσει το ασθενές της φύσεώς μας, αλλά εν μορφή δούλου, ώστε να ελευθερώσει το δούλο γένος μας. Ποιος είναι τόσο νοθρός στην ψυχή, ποιος είναι τόσο αχάριστος, ώστε να μην χαίρεται, να μην αγάλεται και να μην φεδρίνεται κατά την παρούσα εορτή των Χριστουγέννων? Αυτή είναι η κοινή εορτή όλης της κτήσεως. Δι' αυτής τα υπερκόσμια χαρίζονται στον επίγειο κόσμο. Τους αγγέλους πέμπει προς τον Ζαχαρία και προς την Μαρία και χορούς αγγέλων θέλει, λέγοντας «Δόξα εν υψίστοις Θεό και επί γης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία». Αστέρες τρέχουν από τον ουρανό, μάγοι έρχονται από τα έθνη, η γη υποδέχεται τον Κύριο στο σπήλαιο. Ας μην υπάρξει κανείς που να μην θέλει να συνεισφέρει, ας μην γίνει κανείς αχάριστος. Ας εκφράσουμε και εμείς φωνή αγαλιάσεως. Ας ονομάσουμε την εορτή μας Θεοφάνεια. Ας εορτάσουμε τη σωτηρία του κόσμου, τη γενέθλιο ημέρα της ανθρωπότητος. Σήμερα λύθηκε η καταδίκη του Αδάμ. Δεν είσαι πλέον, αδελφέ, γη και εις γη να πελεύσει. Δεν θα καταλήξει στη γη, αλλά στον ουρανό θα αναληφθείς, αφού ενώθηκες με τον ουράνιο. Ούτε εν λείπες τέξη τέκνα, διότι είναι μακαρία η οδύνασα τον Εμμανουήλ. Και μακάρι είμαστε που έθρεψαν αυτόν. Δια τούτο, παιδίον εγεννήθη ημίν, Υιός και εδόθη ημίν, ου η αρχή εγεννήθη επί του ώμου αυτού. Θάλει η καρδιά μου και ξεχυλίζει ο νους, αλλά ανάξια η γλώσσα και σκοτεινός ο λόγος, ώστε να μπορέσει να αναγγείλει τέτοιο μέγεθος χαράς. Ενόησε, αδελφέ Θεοπρεπώς, την ανανθρώπιση του Κυρίου. Άχραντη ενόησε και αρήποτη τη θεότητα, ακόμη και αν με ηλική φύση γεννιέται. Το εμπαθές διορθώνεται, χωρίς αυτή να μολύνεται από τα πάθη της σαρκός. Δεν βλέπεις τον ήλιο, ο οποίος δεν μολύνεται ακόμη και όταν στέλνει τις ακτίνες του στον βόρβορο και ανατέλει στα ρυπαρά? Αντιθέτως, αποξηραίνει τη σύψη εκείνων με τους οποίους αυτός έρχεται σε επαφή. Τι λοιπόν φοβάσαι, αδελφέ? Φοβάσαι για την απαθή και ακύρατο φύση, μην τυχόν και δεχτεί κάποια κοιλίδα από εμάς? Μα για τον λόγο αυτό γεννήθηκε ο Χριστός, για να καθαριστείς εσύ και εγώ δια της συγγένειάς μας με την ανθρώπινη φύση του. Δια τούτου αυξάνει, προκειμένου να εξοικειωθούμε μέσω της σχέσεώς μας με Αυτόν. Ω βάθος αγαθότητος και φιλανθρωπίας Θεού, απιστούμε στον ευεργέτη μας εξαιτίας της υπερβολής των δωρεών Του. Για τη μεγάλη του δεσπότου φιλανθρωπία επαναστατούμε αντί να υποταχθούμε σε Αυτόν. Ό,τι σαν τόπου ταύτης και πονηράς αγνωμοσύνης μας. Μάγοι προσκυνούν και χριστιανοί φλιαρούν πώς είναι δυνατόν ο Θεός να φέρει σάρκα και τι είδους σάρκα και αν είναι τέλειος άνθρωπος ή ατελής αυτός που την προσέλαβε. Ας ηγήσουν επιτέλους τα περιτά και ανώφελα στην Εκκλησία του Θεού. Ας δοξαστούν αυτά που οφείλουμε να δεχόμαστε διαπίστεως. Ας μην περιεργαζόμαστε αυτά που πρέπει να δεχόμαστε σιωπηρός. Ανάμειξε τον εαυτό σου με εκείνους που με τα χαράς υποδέχονται τον Κύριο εξ ουρανών. Δες τους ποιμένες να αποκτούν σοφία, τους ιερείς να προφητεύουν, δες τις γυναίκες να εφραίνονται, βλέποντας την Μαρία να διδάσκεται από τον Γαβριήλ και να χαίρει, βλέποντας την Ελισάβετ να έχει στα σπλάχνα της σκυρτώντα τον Ιωάννη. Η Άννα ευαγγελίζεται και ο Σιμεών κλείνει στην αγκάλη του τον Κύριο, τον Μέγα Θεό, προσκυνούντες στη μορφή μικρού βρέφους. Όχι καταφρονώντας το ορώμενο, αλλά δοξολογώντας τη μεγαλοσύνη της θεότητός του. Διότι η Θεία Δύναμη αποκαλύπτεται δια του ανθρωπίνου σώματος, όπως ακριβώς το φως διαμέσου ιάλινων φραγμάτων,
λάμπουσα σε εκείνους που έχουν καθαρούς τους οφθαλμούς της καρδίας, μετά των οποίων και εμείς σας ευρεθούμε ανακεκαλυμμένο προσώπο την δόξαν του Κυρίου κατοπτριζόμενοι και ας μεταμορφωθούμε από δόξης εις δόξαν, ότι αυτό η δόξα εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.